είναι το Φρέαρ, όπως έχουμε ξαναπεί, που εδώ το δεκαετία 1920 με 1930 διανοίχτηκε εκείνη την εποχή, αρχικά. Και μετά το 1970, αρχές του 1970, κάνανε περιμετρικά εδώ στην περιοχή κάποιες γεωτρήσεις, το οποίο βρήκαν το φυλόνι 80 στην τρίτη επαφή, τη λεγόμενη, και πλέον με τις νέες τεχνολογίες, με τα νέα μηχανήματα που είχαν τότε και τρόπους διάνοιξης, αποφασίσανε να διανοίξουν τη γαλαρία που πηγαίνουμε εμείς τώρα από κάτω, το φυρέ το λεγόμενο, το φυλόνι 80, και να επαναλειτουργεί στο πηγάδι εδώ, το σκλιβόν. Τότε στήσανε τη γάβρια, τα μεταλλικά αυτά. Στήθηκε το 70 ας πούμε και λειτουργήσε πλέον να βγάζουν με το μετάλλισμα από εδώ να γίνεται εξόρυξη. Για 4 χρόνια μέχρι το 1977, το οποίο σταμάτησε οριστικά τότε εδώ η εργασία. Από τότε έχει μείνει έτσι. Κάντε αυτό που βρήκαμε. Μπαίναν πάνω εδώ. Α, μπαίναν εδώ μέσα και θα σηκώναν όλα Μπαίναν τα εδώ, αυτά βαγόνια. κατεβαίνουν τα σίδερα, τα ασφαλίζανε και τα ανεβάζαν πάνω. Και από εδώ έφευγε έξω στις δράγες και πήγαινε στο τουμπατόριο κάτω εκεί. Πιο Ναι. κάτω εκεί είναι ένα τουμπατόριο το λεγόμενο. Αυτό τι είναι, σαν που τα... Χτιστό είναι. Τα τουμπατόρια είναι εδώ στην γωνία κάτω που έπρεπε και το φορτάνε είτε σε φορτηγά είτε στα βαγονέτα από τα Ναι, τρένα. ναι, ναι, Αναλόγως ναι, κάθε ναι, ναι, περιοχή. ναι. Εδώ τα τελευταία χρόνια ήταν με φορτηγά. Γινόταν εξωτερικά εδώ η μετακίνηση και τα πήγαιναν κάτω. Μέσα σε αυτό το κτίριο που είναι πίσω μας ήταν η μηχανή που έδειχνε αέρα για να δουλεύουν τα μηχανήματα κάτω, σε αυτό το έργο. Αυτή η σωλήνα φεύγει μέσα από το κτίριο και κατεβαίνει από το πασάγιο δίπλα από το Φρέαρ. Είναι αυτές οι σωληνώσεις που βλέπετε κάτω στα πλημμυρισμένα. Από εδώ έρχονταν ο αέρας και δουλεύαν κάτω τα μηχανήματα. Ένα τεράστιο δίκτυο σωληνώσεων. Η μηχανή ήταν εδώ μέσα που έστειλε τον αέρα κάτω. Αυτά είναι τα καρότα, έτσι τα ονομάζανε. Επειδή είναι σαν καρότα μακρόστενα, είναι από τις γεωτρήσεις που κάνανε για να πάρουν δείγματα σε βάθος που να βρουν τη μεταλλοφορία και ξέραν σε πόσο βάθος είναι, πόσο πάχος έχει μεταλλοφορία. Κάνανε αναλύσεις μετά στα κομμάτια, εδώ δεν έχει μεταλλοφορία, αλλά στα κομμάτια που είχε μεταλλοφορία κάνανε χημικές αναλύσεις και κοιτάγανε περιεκτικότητες σε μολύβι, ασίμι, τα πάντα, τσίγκο και τέτοια όλα. Και από αυτά πέραν τα στοιχεία και ξεκινάγανε μετά. Ξεκινήσαν και το πηγάδι στο συγκεκριμένο σημείο και τις στοές από κάτω, όλα αυτά. Η αρχή γινόταν πάντα με αυτά τα πράγματα, τις γεωτρήσεις.